καλησπέρα από το γήπεδο του Αγίου Στεφάνου, το Δημοτικό Στάδιο Αγίου Στεφάνου. Μετά το αποτέλεσμα του αγώνα Ολυμπιακός Αγίου Στεφάνου Αχαρναϊκός με 0-3, έχουμε μαζί μας τον κύριο Τσούνη Σπύρο, βοηθό προπονητή του Αχαρναϊκού. Θα κάνουν κάποιες δηλώσεις. Τι έχετε να πείτε για το αποτέλεσμα του αγώνα? Ήταν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα για μας. Ξέραμε ότι το παιχνίδι ήταν δύσκολο, μας ξεγελάει το σκορ. Η ομάδα του Αγίου Στεφάνου έχει έμπειρα παιδιά. Απλά ήμασταν λίγο τυχεροί στην αρχή, εκμεταλλευτήκαμε κάποιες αστάθειες της άμυνας και ευτυχήσαμε να σκοράρουμε λίγο σύντομα. Αυτό μας έλυσε κάπως τα πόδια και στη συνέχεια μας όθησε ψυχολογικά. Είχαμε πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας και ευτυχήσαμε να πετύχουμε άλλο ένα τέρμα. Έχουμε πολύ καλή εικόνα. Η ομάδα βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση τον τελευταίο καιρό. Και επίσης δοκιμάσαμε και κάποια νέα παιδιά από τις ακαδημίες και ήταν πολύ θετικό το όλο σκορ για σήμερα. Σε σχέση με την περσινή ομάδα έχουν έρθει καινούριες μεταγραφές, ενισχύσεις, νέο αίμα. Πείτε μας λίγο. Αποκτηθήκανε κάποια έμπειρα παιδιά. Έχουμε φέτος έναν έμπειρο κορμό από έμπειρους ποδοσφαιριστές οι οποίοι μα έχουν βοηθήσει τα μέγιστα φέτος με την εμπειρία τους. Αλλά μην ξεχνάμε ότι και η Ακαδημία έχει πολλά παιδιά ο Χαρναϊκός, τα οποία φέτος είναι ακόμα καλύτερα και τα χρησιμοποιούμε όσο μπορούμε. Πολύ ωραία. Για τους επόμενους αγώνες είναι κάποια ντέρμπι που έρχονται, έχετε να φοβάστε από κάποιες ομάδες? Βέβαια, έχουμε οι επόμενοι αντίπαλοι είναι δυνατοί, έχουμε δύσκολα παιχνίδια, μένουμε προσγειωμένοι. Σε ποιους αγώνες, ας πούμε, θα θέλατε να πείτε ότι θα υπάρχει δύσκολο έργο. Έχουμε δύσκολο μάτς εκτός έδρας με το Κρυονέρι, μετά έχουμε Παλίνη, ακολουθούν δύσκολα παιχνίδια και πρέπει να είμαστε προσγειωμένοι στο στόχο μας. Ωραία λοιπόν. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.